προερχόμενος από μια οικογένεια συντηρητική, δεξιά, με πατέρα στρατιωτικό, με απόψεις που ταιριάζανε με εκείνη την εποχή, και όχι μόνο εγώ, και οι άλλοι συνάδελφοί μου της ιδίας ηλικίας που υπηρετούσαμε στο Βέλος και που στη συνέχεια κάναμε ό,τι κάναμε, ήταν λίγο πολύ στην ίδια κατάσταση. Κατόπιν αυτού είχαμε τις αναστολές μας. Η πρώτη κίνηση είναι να πληροφορήσουν για την ενέργειά τους τα διεθνή μέσα ενημέρωσης. Η φιλία του κυβερνήτη με τους αδερφούς Βαρδινογιάννη αποδεικνύεται πολύτιμη. Πήραμε το Ράδιο Ρώμα, του δίνουμε το σήμα, του λέω εδώ, λέει ποιος είναι και λοιπά, αυτός θέλει να χρεώσει, γιατί ήταν πολιτικός σταθμός. Και εγώ αμέσως του λέω, πες Μανουέλα Βαρνίμα, το ένα πλοίο του Βαρδινογιάννη. Ήταν εμοιημένος, ο αδερφός του ήταν αξιωματικός του ναυτικού. Τις πρώτες πρωινές ώρες, μέσα στο ευεργετικό σκοτάδι, το αντιτορπιλικό φτάνει στο λιμάνι Φιουμιτσίνο της Ρώμης. Οι Έλληνες γνωρίζουν ότι η κατάσταση είναι οριακή, καθώς δεν είναι δυνατό ένα πολεμικό πλοίο να εισέλθει σε ξένη χώρα χωρίς άδεια. Και το αντιτορπιλικό, πλήρως εξοπλισμένο, μπήκε στην Ιταλία χωρίς κανείς να το αντιληφθεί. Έγινε και επερώτηση των Ιταλών βουλευτών στη Βουλή πώς ένα πολεμικό πλοίο μπήκε στα χωρικά ύδατα και δεν πήρε χαμπάρι καθόλου η Ιταλία. Ο κυβερνήτης είχε υπηρετήσει στην Ιταλία και γνώριζε άριστα τις συνθήκες και τα κατατόπια. Έτσι, πριν οι Ιταλοί κινητοποιηθούν, αξιοποιεί κάθε πολύτιμο λεπτό για να δώσει διεθνείς διαστάσεις στην ενέργειά του. Φτάνοντας στο Φιουμιτσίνο, μόλις φουντάραμε, έβγαλα τους τρεις μαχήμους σημεοφόρους, τον Κορτζί, τον Ματαράγκα και τον Στράτο, και τους λέω πηγαίνετε στο αυτό, εκεί πέρα εγώ ήξερα τα κόλπα όλα εκεί πέρα πως είναι, σαλτάρανε αυτοί έξω χωρίς τους λιμενικούς εκεί πέρα, τους παρέκαψαν. Οι τρεις αξιωματικοί που κατέβηκαν διηγούνται στη μηχανή του χρόνου τις ενέργειές τους. Βγαίνουμε χωρίς διαβατήρια, χωρίς ταυτότητες, με μια ανεμελιά και έναν ενθουσιασμό απίστευτο. Δεν ξέραμε καν πόσο επικίνδυνο ήταν αυτό το πράγμα, και ήταν. Με οδηγίες να επικοινωνήσουμε διαζώσεις τηλεφωνικά με όσο το δυνατόν περισσότερα μέσα μαζικής ενημερώσεως. Στο λιμάνι του Φιουμιτσίνο υπήρχε ένα καφέ μπαρ, μικρό, πολύ μικρό, με έναν άνθρωπο μέσα και δύο φλιπεράκια. Και ένα τηλέφωνο το οποίο ήταν ξεκαρβαλωμένο από την κακή χρήση από τους ναυτικούς που πηγαίνανε στο Φιουμιτσίνο. Από εκείνο το μπαράκι τηλεφωνήσαμε στο Associated Press. Το ξημέρωμα οι Ιταλοί βλέπουν έκπληκτοι στο μικρό αλλιευτικό λιμάνι το επιβλητικό αντιτορπιλικό. Το είδαν όμως και οι λιμενικές αρχές. Την επομένη βρίσκεται το πλοίο περικυκλωμένο από πλοία της ακτοφυλακής Ιταλικής που δεν επιτρέπουν την επικοινωνία ούτε με τους δημοσιογράφους κτλ. Η είδηση είχε διαδοθεί. Στα σπάνια πλάνα του αρχείου της Ιταλικής τηλεόρασης παρακολουθούμε την πρώτη αναμετάδοση της είδησης για την ανταρσία του Βέλους. Un messaggio di durissima condanna al regime dei colonnelli. Restando fedeli alla nostra alleanza della NATO e alla civiltà dei nostri popoli, diceva fra l'altro, fondata sulla democrazia, combatteremo per ristabilire la libertà in Grecia. Οι δημοσιογράφοι, παρά τις απαγορεύσεις, κατάφεραν να φτάσουν στο Φιουμιτσίνο. Έτσι, η πρώτη εικόνα που είδαν το πρωί οι άνδρες του πληρώματος ήταν εντυπωσιακή. Ξυπνάμε και βλέπουμε εκατοντάδες βάρκες, πλοιάρια διάφορα, ελικόπτερα, όλα αυτά με δημοσιογράφους βεβαίως, βασικά Ιταλούς. Vi parlo 5 miglia al largo della costa di Fiumicino. La nave greca ammutinata è lì alla mia sinistra. Questa zona è ancora sotto rigoroso controllo militare. Dopo una notte di trattative siamo riusciti a raggiungerla grazie a una motovedetta della Guardia di Finanza. Tutta la zona è circondata da motovedette dei carabinieri, della Guardia di Finanza e della Capitaneria di Porto. Il governo greco ha infatti dichiarato il cacciabombardiere Velos. Αντιληφθήκαμε ότι απαγορεύτηκε η προσέλευση των δημοσιογράφων και ότι οι δημοσιογράφοι πλέον από αέρα προσπαθούσαν, και όλες οι φωτογραφίες, αν εσείς σαν δημοσιογράφος μπορείτε να τις βρείτε,
είναι μάλλον από αέρος του Βέλους έξω από το Φιουμιτσίνο. Anche molti elicotteri. Ha dichiarato il cacciatorpediniere: nave ammutinata, ai sensi del diritto della navigazione internazionale, la nave ammutinata non può ricevere nessun tipo di assistenza. Από εκεί και πέρα αρχίσανε όλοι οι σταθμοί, ξεσηκώθηκε όλη η Ιταλία και η Ευρώπη. Στην Αθήνα η Χούντα ενημερώνεται ταχύτατα για την ανταρσία του Βέλους. Αμέσως το μάθαμε. Μας τηλεφώνησαν από το πατερόμι. Ήταν οργανωμένη καλά η επανάσταση, δεν έπεσε εύκολα. Το καθεστώς ευνηδιάζεται και εξοργίζεται. Και πήγε και παρέδωσε το πολεμικό πλοίο στον εχθρό της πατρίδας, τον Ιτιθέντα, και μάλιστα σε ένα λιμενοφύλακα του λιμανιού Φιουμιτσίνο. Και μάλιστα πήρε και πλοίο ολόκληρο. Δικό του ήταν. Sono arrivati all'alba l'ambasciatore greco a Roma, Rocanas, con l'addetto militare. Alle 7, lungamente attesi da Napoli, al gruppo si sono aggiunti il commodoro Arvaintis e 8 ufficiali greci della NATO. Ο πρεσβευτής Ροκανάς παίρνει ένα πλοιάριο και πλησιάζει το Βέλος. Ο πρεσβευτής Ροκανάς, πάνω σε ένα κρυσκράφτ του λιμενικού σώματος της Ιταλίας, γύριζε γύρω-γύρω από το πλοίο και μας προέτρεπε να μην κάνουμε καμία ανοησία και να ακολουθήσουμε τον κυβερνήτη μας, ο οποίος είχε ήδη ζητήσει πολιτικό άσυλο. Το επιχείρημα του πρεσβευτή προκειμένου να μεταπείσει τους αξιωματικούς ήταν ακαταμάχητο. Γιατί το ψωμί έχει 20 δραχμές και θα πεινάσετε και πού θα πάτε και θα γίνουμε ρεζίλοι σε όλο τον κόσμο. Μαζί με τον πρεσβευτή ήταν πάντα και ένας αξιωματικός του ναυτικού που είχε σταλεί από την Ελλάδα. Δηλαδή επιχειρηματολογούσε όχι για την τιμή των όπλων, αλλά για την τιμή του ψωμιού. Για την τιμή του ψωμιού. Δηλαδή. Δυστυχώς. Ήταν φτηνό το ψωμί. Ήταν ακριβό σε σχέση με την Ελλάδα. Αυτό που έτρωγε αυτός τουλάχιστον στην Ιταλία ήταν ακριβό. Αυτό που τρώγαμε εμείς στην Ελλάδα ήταν πολύ φτηνό από όλες τις απόψεις. Και πικρό. Οι αξιωματικοί, παρά την ακρίβεια της Ιταλίας, δεν άλλαξαν γνώμη και ετοιμάστηκαν για την αποβίβασή τους. Στην Αθήνα, οι στασιαστές του ναυτικού που είχαν συλληφθεί βασανίζονταν σκληρά στα κρατητήρια στη Νέα Τεσσά.